Τα νέα δεν είναι ευχάριστα. Δυστυχώς πραγματοποιήθηκε το σενάριο που δεν θέλαμε να λάβει χώρα. Και για όσους δεν κατάλαβαν, μπορώ να σας το πω και επίσημα. Κυρίες και κύριοι, την πατήσαμε. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια πανδημία. Λίγο νερό φέρτε μου. Αχιλλέα. Θα κοιμήθηκε. Μαχή. Λίγο νερό βρε γαϊδουριά, πνίγομαι. Αχ, τι να κάνω. Και αυτός ο Παύλος μου τα μάσαγε αν είναι κολλητικό. Δεν το φτάνω. Τι γυρεύεις εδώ, πυροσβέστη? Πάρετε νεράκια στα λόγια. Πάτε. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Βρισκόμαστε εν μέσω της πανδημίας του COVID-19. Αυτό το ιατρικό γεγονός, το πρωτοφανές, το οποίο ξεκίνησε στην Κίνα πριν από λίγους μήνες και στην αρχή θεωρήθηκε ότι θα είναι ένα τοπικό γεγονός μόνο για την Ασία, αλλά όμως οι μετακινήσεις και πλέον η σύγχρονη πραγματικότητα που μπορεί πολύ εύκολα ο ένας να μεταφερθεί αλλού, μετέφερε τον ιό και αυτός ο ιός που απασχολούσε μόνο την Ασία τώρα απασχολεί όλο τον πλανήτη και έχουμε όλοι μας να αντιμετωπίσουμε μια πανδημία. Όπως είπαμε, είναι ένα πρωτοφανές γεγονός για όλους εμάς. Ένα πρόβλημα το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Το οποίο έχει να κάνει αφενός με το ιατρικό κομμάτι, να εξαλείψουμε, να εξαφανίσουμε τον ιό, οπότε κανένας άνθρωπος να μην κολλήσει αυτή τη γρίπη και πολύ περισσότερο να μην έχει δυσάρεστες επιπλοκές, αλλά αργότερα θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε και ότι αυτή η πανδημία φέρνει μαζί της τη φτώχεια, τα προβλήματα και τα ψυχολογικά θέματα τα οποία θα αφήσει μετά από τον εκκλεισμό όλων αυτών των εκατομμυρίων ανθρώπων ανά τον κόσμο που για να προστατευτούν από τον ιό πρέπει να μείνουν κλεισμένοι, περιορισμένοι στα σπίτια τους. Είναι πολύ λογικό να υπάρχει ο φόβος, είναι πολύ λογικό να υπάρχει ο πανικός. Και σε αυτό το σημείο θα πρέπει να θυμηθούμε όλες αυτές τις έρευνες οι οποίες φέρνουν στο φως ότι τα άτομα τα οποία έχουν δυνατή πίστη, όπου έχουν ανεπτυγμένο το θρησκευτικό συναίσθημα, είναι τα πιο τυχερά σε τέτοιου είδους δυσάρεστα γεγονότα, διότι η πίστη τους βοηθάει να αντιμετωπίσουν με ψυχραιμία τέτοιου είδους δυσάρεστες καταστάσεις. Είναι αλήθεια πως ποτέ δεν θα είμαστε προετοιμασμένοι για τέτοια ακραία φαινόμενα, όπως είναι μια πανδημία, μια τεράστια φυσική καταστροφή. Πήγα στο δερματολόγο και μου είπε ότι αυτά τα σπιθουράκια που έβγαλα στα χέρια είναι μεταδοτικά. Πρόσεξε, μην αγγίξεις τίποτα και μην κάτσεις πουθενά, ούτε σε καρέκλα, ούτε σε καναπέ. Πρέπει να τα απολυμάνεις όλα. Φιλάκια. Είσαι τρελός! Με φέρνεις αυτό εδώ το συμφιλόσπιτο! Κωνσταντίνε, πού πας, πρέπει να ακούσω τις λεπτομέρειες! Παράταμε! Κωνσταντίνε, κράτο, σε παρακαλώ! Παράταμε, είπα! Πάω να γεμίσω τη μανιέρα μπετατίν και να βυθιστώ μέσα ώρες! Ένα μόνο με παρηγορεί, ότι και να πεθάνω θα μείνει πίσω το έργο μου. Συγχαίρω! Στην Ασία τις τελευταίες 2 δεκαετίες όπου ζω, έχουμε περάσει, δυστυχώς έχουμε ζήσει πολλές τέτοιες δυσάρεστες καταστάσεις, αφού ήρθαμε αντιμέτωποι με ακραία καιρικά φαινόμενα και φυσικές καταστροφές. Αυτή τη φορά όχι μόνο η Ασία αλλά πλέον ολόκληρος ο κόσμος έχει να αντιμετωπίσει μια πανδημία, ένα ιατρικό φαινόμενο και μη γελιόμαστε, είναι μια απλή γρίπη που μπροστά σε αυτή τη γρίπη εμείς όλοι νιώθουμε αδύναμοι και προσπαθούμε να κρυφτούμε, προσπαθούμε να βρούμε λύση που δεν έχουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα
Τελικά οι άνθρωποι είμαστε πολύ λίγοι μπροστά στις πραγματικές δυσκολίες. Κάτι τέτοια φαινόμενα μας ξεγυμνώνουν και κατεβάζουν λίγο την αλαζονία μας. Ποτέ δεν θα μπορούμε να είμαστε προετοιμασμένοι για τέτοιου είδους γεγονότα, να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε όπως πρέπει, αλλά στο επίπεδο που μπορούμε να προετοιμαζόμαστε. Και η πίστη είναι αυτή που θα μας βοηθήσει πραγματικά, διότι θα διώξει το φόβο, θα διώξει τον πανικό, θα διώξει την αμφιβολία. Και έτσι πιο ψύχραιμα μπορούμε να σκεφτούμε. Παρακολουθήστε λοιπόν αυτές τις μέρες πώς συμπεριφέρονται τα διάφορα κράτη. Υπάρχουν κράτη τα οποία προσπαθούν να ξεπεράσουν τα προβλήματά τους, αλλά και να βοηθήσουν άλλες χώρες. Και υπάρχουν και κράτη που δείχνουν ένα πρόσωπο που δεν θέλαμε να το δούμε, γιατί είναι αυτά τα οποία κρατάνε ανθρωπιστική βοήθεια και δεν την επιτρέπουν να φτάσει στις χώρες σε οποίες την παρήγγειλαν αυτή τη βοήθεια, αλλά μόλις φτάνει το αεροπλάνο εκεί δεσμεύουν ολόκληρο το φορτίο, τις μάσκες ή όποιο άλλο ανθρωπιστικό υλικό το οποίο είναι απαραίτητο για τις χώρες στις οποίες το παρήγγειλαν. Τέτοιου είδους στιγμές δείχνουμε το πραγματικό μας πρόσωπο, ίσως και τον πολιτισμό μας, όπως σε άλλες χώρες, σαν αυτή που θα δείτε τώρα, που εκεί που δεν ακούγεται ο λόγος και ο νόμος, πίπτει η ράβδος. Είναι αλήθεια ότι δεν μπορούμε να χαμογελάσουμε εύκολα μπροστά σε τέτοιου είδους γεγονότα. Αλλά σκεφτείτε, ένα χαμόγελο μπορεί να διώξει τη λύπη. Τη λύπη που καθημερινά ακούμε και βλέπουμε στα ραδιόφωνα, στις τηλεοράσεις μας ή που συζητάμε τριγύρω μας. Γιατί πολλές φορές μέσα από τους τηλεοπτικούς δέχτες, αντί να ενημερωθούμε, νιώθουμε περισσότερο φοβισμένοι από μία, επιτρέψτε μου τον όρο, τρομολαγνία, σαν τον παρουσιαστή που αθελά του έκανε και αυτό το λάθος. Και πώς όντως, Νίκο, δεν πήρανε γρήγορα στην Ισπανία τα μέτρα και έχουμε τους αριθμούς που σας είπαμε και νωρίτερα, δηλαδή κοντά 11.000 νεκρούς. Πέτρο και Κιλή, ευχαριστούμε. Σε περιμένουμε με τα νεότερα από την Ισπανία που ελπίζουμε να είναι το ίδιο εφιαλτικά. Να είστε όλοι καλά, να είστε όλοι προστατευμένοι, να παραμείνετε σπίτι ή σε χώρους που θα σας κρατήσουν ασφαλείς και υγιείς. Η Παναγιά Αντάμα. Let us be together, aspire to achieve. No matter what, no matter when, together we will stand. Let us never be afraid. If we have to change our ways, through the years we'll always stay one in every way. Together we make a difference. One voice, one destiny. We remain undivided. Our hearts in harmony. Together we make a difference. Our friends, our families. We'll stand strong. We'll never quit. Together we feel the Singapore heartbeat. Together we make a difference. One voice.